Σήμερα λοιπόν η Εκκλησία μας γιορτάζει τη μνήμη των τριών ιεραρχών. Η γιορτή τους λέγεται και η γιορτή των γραμμάτων, γιατί και οι τρεις ιεράρχες ήταν μεγάλοι δάσκαλοι και πατέρες της Εκκλησίας. Οι τρεις ιεράρχες είναι ο Μέγας Βασίλειος, ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος και ο Γρηγόριος ο Θεολόγος. Είχαν και οι τρεις τους πολύ καλές μητέρες. Λοιπόν, θα ακούτε μητέρες. Και οι τρεις τους είχαν πολύ καλές μητέρες. Αγίες μητέρες δηλαδή. Πόσο σημαντικό είναι η μητέρα για το παιδί. Τους βοήθησαν να γίνουν καλοί άνθρωποι και να αγαπήσουν τα γράμματα και το Χριστό. Σπούδασαν στις πιο μεγάλες σχολές της εποχής τους, αγάπησαν τον Χριστό και τα ελληνικά γράμματα, που είναι να μελετήσουν οι δωδεκαθεϊστές που τα βάζουν με τους Αγίους, που οι Άγιοι είναι αυτοί που μελετούσαν τα γράμματα, τα αρχαία γράμματα, και αυτοί κρατήσαν μέχρι σήμερα και κρατούν. Γιατί η υμνολογία μας όλοι και τα της Εκκλησίας μας είναι στα αρχαία. Οι ίδιοι, να δείτε, όταν γράφουν αυτά τα οποία δεν καταλαβαίνει στα ελληνικά σήμερα. Οι ίδιοι αυτοί που οι αρχαιολόγοι που λένε, οι αρχαίοι, οι δωδεκαθεϊστές και τέτοιοι. Σπούδασαν στις πιο μεγάλες σχολές της εποχής τους, αγάπησαν τον Χριστό και τα ελληνικά γράμματα, βοήθησαν τους φτωχούς και όλους όσους είχαν την ανάγκη τους. Ο Μέγας Βασίλειος γεννήθηκε στην Κεσάρια της Καπαδοκίας το 329 μετά Χριστού. Σπούδασε ρητορική, γραμματική, αστρονομία, φιλοσοφία, ιατρική και γεωμετρία. Ας μας πούνε οι σημερινοί φιλόσοφοι μας τι έχουν σπουδάσει, που θεωρούν τον εαυτό τους ότι είναι πολύ σπουδαίοι και κάνανε και θεοποίησαν και τις επιστήμες τους, τα μυαλά τους δηλαδή. Έχουν καμιά σχέση με αυτούς τους Αγίους, με τα γράμματα που μάθαν αυτοί και τις επιστήμες που μάθαν αυτοί. Και έρχεσαι ταλέπορε επιστήμονα σήμερα και απορρίπτεις το Θεό και τους Αγίους. Ταλέπορε, ταλέπορε. Διακρίθηκε στην αφοσίωσή του στην ορθόδοξη πίστη μας, αλλά και για το πλούσιο φιλανθρωπικό του έργο, μοιράζοντας όλη την περιουσία του στους φτωχούς. Και οι δικοί μας τα μοιράζουν σήμερα στους φτωχούς, βλέπετε. Οι μεγάλοι μας, ο Κέσσαρ μας, τους μοιράζει στους φτωχούς. Άμα δεν δεχτούν οι καημένοι φτωχοί να του κάνουν τα χατήρια τους, τους αφαιρεί και 100 ευρώ το μήνα. Καλώς είναι. Ίδρυσε τη Βασιλιάδα, ένα πολύ μεγάλο φιλανθρωπικό ίδρυμα, που περιλάμβανε νοσοκομεία, ορφανοτροφία, ξενώνες, γυροκομείο, και είχε σκοπό τη δωρεάν περίθαλψη όλων όσοι είχαν ανάγκη. Καημένη Ελλαδίτσα μας που έφτασε σήμερα. Ένας άνθρωπος είχε κάνει τόσα πολλά έργα και εσύ ολόκληρο κράτος δεν μπορείς να περιθάλψεις τους ασθενείς σου. Όχι ότι δεν μπορεί, αλλά και δεν θέλει. Διότι λένε οι επιστήμονες σοβαροί, υπάρχουν φάρμακα σήμερα που θεραπεύουν πολύ εύκολα αυτή την ασθένεια που την έχουν κάνει σημαία τους, και δεν θέλουν να θεραπεύσουν τους ανθρώπους. Ναι, αυτοί είναι οι σημερινοί κυβερνώντες μας και άρχοντές μας. Και εδώ ένας άνθρωπος είχε κάνει ολόκληρη βασιλιάδα και θεράπευε αφιλοκερδώς όλους τους ασθενείς. Είχε ορφανοτροφείο, ξενώνες, γεροκομείο και είχε σκοπό τη δωρεάν. Ναι. Πέθανε την 1η Ιανουαρίου το 379 και η Εκκλησία μας τιμά τη μνήμη του κάθε 1η του Γενάρη. Γρηγόριος ο Θεολόγος.
γεννήθηκε στην Ναζιανζό της Καπαδοκίας το 329 μετά Χριστού και σπούδασε στα καλύτερα σχολεία της εποχής του. Μετά τις σπουδές του έμεινε για 10 χρόνια στην Αθήνα, διδάσκοντας ρητορική. Οι καημένοι σημερινοί μας, αυτοί οι μορφωμένοι μας, μάλλον μεταμορφώνονται εκεί, διότι δεν εξηγείται. Εδώ η μόρφωση αυτών των Αγίων τους έκανε να πάνε πιο κοντά στο Χριστό και να γίνουν χριστιανοί και να είναι ορθόδοξοι. Οι δικοί μας οι σημερινοί, όσο σπουδάζουν τόσο απομακρύνονται από τον Χριστό. Τι δεν πάει καλά. Οι σπουδές οι σημερινές είναι του διαβόλου και ο σκοπός του είναι να απομακρύνει τον άνθρωπο από το Θεό, ή οι άλλοι Άγιοι που σπουδάζανε μαζί με τις σπουδές τις εγκεφαλικές σπουδάζαν και τον Χριστό πώς να πάνε στον παράδεισο. Διαφορά, χάσμα ολόκληρο. Χάσμα ολόκληρο. Αργότερα πήγε στον Πόντο όπου συνάντησε το φίλο του Βασίλειο και έμεινε μαζί του. Ο Γρηγόριος βοήθησε στην αντιμετώπιση της αιρέσεως του Αρείου στην Κωνσταντινούπολη. Οι δικοί μας σήμερα μάλλον βοηθούν τις αιρέσεις του οικουμενισμού. Γι' αυτό μας φέραν τον Πάπα. Ναι. Εδώ αγωνιζόταν ο Άγιος κατά του Αρείου. Και τότε ήταν μία αίρεση. Και αγωνιζόταν ο Άγιος. Τώρα που είναι όλες μαζί αιρέσεις με τον οικουμενισμό, εμείς τους προωθούμε. Φέραμε και τον αρχηγό των αιρέσεων εδώ, τον Πάπα. Και θέλουμε και προκοπή μετά. Ο Θεός να μας λέει. Ο Γρηγόριος βοήθησε την αντιμετώπιση της αιρέσεως του Αρείου στην Κωνσταντινούπολη. Με τα φλογερά του κηρύγματα έκανε αρκετούς Αριανούς να πιστέψουν στη σωστή διδασκαλία. Έτσι οι χριστιανοί τον ονόμασαν Θεολόγο. Πέθανε στις 25 του Γενάρη του 391 σε ένα ερημικό μέρος όπου ασκήθηκε στην προσευχή, την νηστεία και τη μελέτη. Η Εκκλησία μας τιμά τη μνήμη του στις 25 του Ιανουαρίου. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος γεννήθηκε στην Αντιοχία της Συρίας. Σπούδασε ρητορική και θεολογία και μετά έζησε σε διάφορα μοναστήρια. Έγραψε πολλά βιβλία καθώς και την κυριακάτικη λειτουργία της Εκκλησίας μας. Αυτή που σήμερα λειτουργηθήκαμε. Η Θεία Λειτουργία του Αγίου Χρυσοστόμου. Εκφωνούσε ωραίους θρησκευτικούς λόγους. Ο κόσμος έλεγε χαρακτηριστικά ότι από το στόμα του έρεε χρυσός και έτσι ονομάστηκε Χρυσόστομος. Εξορίστηκε στον Πόντο και μετά στην Αρμενία όπου και πέθανε εξαστημένος σε ηλικία 62 χρονών. Η Εκκλησία μας τιμά τη μνήμη του στις 13 Νοεμβρίου. Βλέπετε τα αποτελέσματα των Αγίων μας. Και σήμερα αυτό επικρατεί. Όποιος είναι πραγματικά χριστιανός διώκεται, όπως και τότε. Τον εξόρισαν αυτόν τον Άγιο, τον Χρυσόστομο, που η Εκκλησία μας δεν ξέρω αν έχει ξαναβγάλει από τότε έναν τέτοιο Χρυσόστομο, δεν θα είναι εξόριστος. Και δυστυχώς ο διάβολος είναι ίδιος, δεν έχει αλλάξει. Τα όργανα του είναι ίδια μέχρι σήμερα. Και σήμερα διώκονται αυτοί οι λίγοι που μείνανε, διώκονται για την πίστη τους, για την αγάπη τους στον Χριστό. Μακάρι να είμαστε κι εμείς μέσα σε αυτούς τους λίγους, να διωκόμαστε για τον Χριστό. Μακάρι, είναι μεγάλη τιμή. Πάντως εμείς θα μπορούσαμε να πούμε, αν μπορούσαμε να πούμε κάτι για αυτούς τους Αγίους, αφήσανε το στίγμα τους σε όλη την ανθρωπότητα. Και βλέπετε είναι οι ιεράρχες αυτοί που και η Εκκλησία μας τους τιμάει, αλλά και το έθνος μας κάποτε που ήταν ορθόδοξο πραγματικά, τους τιμούσε και τους τιμάει μέχρι τώρα. Βέβαια οι σημερινοί άρχοντές μας
δεν ξέρω πόσο τους τιμάνε, τη στιγμή που ούτε αγιασμό κάνουν τώρα και βρίσκουν διάφορους άλλους τρόπους προκειμένου τα παιδιά να απέχουν από αυτήν τη σημαντικότερη εορτή των γραμμάτων. Ο Θεός να μας λέει, είμαστε σε πολύ δύσκολα χρόνια. Είμαστε στα έσχατα χρόνια, στα τελευταία χρόνια. Γι' αυτό και βλέπετε η Αποκάλυψή μας είναι το τελευταίο βιβλίο της Αγίας Γραφής. Και ζούμε καταστάσεις που αναφέρονται στην Αποκάλυψη. Ζούμε. Μας λέει για τους διωγμούς εκεί. Μας λέει πώς θα υποφέρουν οι χριστιανοί τα χρόνια εκείνα. Δεν θα μπορούν να πουλάνε, δεν θα μπορούν να αγοράζουν, δεν θα μπορούν να εργάζονται, δεν θα μπορούν να ταξιδεύουν. Δεν το ζούμε σήμερα. Αν δεν έχεις το σφράγισμα εκεί του διαβόλου, αν δεν έχεις το εμβόλιο εκεί, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, καμιά εργασία. Τι άλλο να μας πει ο Χριστός? Μας το λέει στην Αποκάλυψή του, στο τελευταίο βιβλίο της Καινής Διαθήκης. Άρα δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι είμαστε στο τέρμα. Τώρα πόσο θα διαρκέσει ο Θεός ξέρει. Όμως εμείς να είμαστε έτοιμοι. Να είμαστε έτοιμοι. Ήδη 18,5 εκατομμύρια κόσμο στην Κίνα τον έχουν εγκροτήσει να μην βγαίνει έξω με τις 40 μέρες από το σπίτι του. Τον πρόπερ Γενεράλε ότι καλά ο ιός εμφανίστηκε ξανά. 18,5 εκατομμύρια, 40 μέρες τους έχουν μέσα κλεισμένους στα σπίτια. Μόλις βγαίνουν η αστυνομία τους πιάνει, τους βάζει μέσα πάλι. 2 Ελλάδες. Σιγά σιγά θα πάει και σε άλλα κράτη. Ναι, ο αδερφός εδώ μας λέει πως γίνονται οι διωγμοί σήμερα στην Κίνα. Θα έρθουν και εδώ. Ήρθαν και εδώ με έναν άλλο τρόπο. Με έναν άλλο τρόπο. Δεν είναι διωγμός να μην μπορείς να πας να ψωνίσεις γιατί δεν είσαι σφραγισμένος εκεί. Να μην μπορείς να ταξιδέψεις, να μην μπορείς να πουλήσεις, να αγοράσεις. Δεν είναι διωγμός. Αλλά αυτά θα επιδεινωθούν και να είμαστε έτοιμοι. Να είμαστε έτοιμοι. Τι σημαίνει να είμαστε έτοιμοι? Μετανοημένοι, εξομολογημένοι, κοινωνημένοι, εκεί, γαντζωμένοι στο Χριστό. Και δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Γιατί εμάς το φρόνημα, η επιθυμία, το θέμα μας πρέπει να είναι η ένωσή μας με τον Χριστό. Τίποτα. Όλα τα άλλα είναι προσωρινότητες. Τι μπορούν να σε κάνουν το πολύ, να σε σκοτώσουν. Λέει ο αδερφός μας, τι άλλο μπορεί να μας κάνει? Το πολύ να μας σκοτώσουν. Να είναι ευλογημένοι. Θα πάμε και μάρτυρες. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Έτσι. Κάποτε για να αγιάσουν οι άνθρωποι σε μια σπηλιά 50-60 χρόνια με παξιμάδια ήταν. Για να αγιάσουν. Σήμερα είναι μια ευκαιρία, μια και έξω να αγιάσουμε. Με ένα μαρτύριο. Μεγάλη υπόθεση. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Αδελφοί, όλοι μαζί. Αν χρειαστεί και στο μαρτύριο εκεί, ναι. Αρκεί να είμαστε με τον Χριστό, με τον Πατέρα μας εκεί.